Νύχτα στην Αθήνα. Τα ρολά κλείνουν και οι εμπορικοί δρόμοι της πόλης αδειάζουν. Στα στενά, στις πλατείες και στις στοές αρχίζουν να διακρίνονται πιο καθαρά οι άλλοι κάτοικοι της πόλης που οι περαστικοί επιλέγουν να μην βλέπουν. Είναι οι άνθρωποι που προσπερνάμε, οι εξαρτημένοι, οι άστεγοι, οι μετανάστες. Οι άνθρωποι που δεν έχουν φωνή μιλούν απόψε για τη ζωή τους στη σκοτεινή πλευρά της πόλης. Ο Χρήστος είναι ένας από τους εκατοντάδες χρήστες ναρκωτικών που περιφέρονται καθημερινά στο κέντρο της Αθήνας, στα στενά και στις πλατείες. Στην εφηβεία παράτησε το σχολείο και έφυγε από το σπίτι. Εκείνη την εποχή ξεκίνησε και τα ναρκωτικά, όπως οι περισσότεροι για διασκέδαση. Ξεκίνησε σε ηλικία 14 χρονών, με χόρτο, όπως οι πιο πολλοί. Ξεκίνησα να πίνω χόρτο και να πουλάω, κυρίως σε γνωστούς και φίλους από την περιοχή, κυρίως για να βγάλω το πιώμα μου και δεύτερον για το χαρτζηλίκι μου. Σιγά σιγά άρχισα να χώνομαι όλο και πιο πολύ στα πάρτι, εκεί έμπλεξα με τις χημίες, έκσταση, LSD, κοκαίνη, γενικότερα ανεβαστικά. Είναι αυτό που λέμε να γεμίσεις το κεφάλι σου και να ξεφύγεις από το πρόβλημα, μόνο που ξεφεύγεις για σήμερα και αύριο το πρόβλημα έχει γίνει επί 10. Οπότε ουσιαστικά έχεις μπει 10 μέτρα πιο μέσα στην τρύπα. Αυτή τη στιγμή τι ναρκωτικά κάνεις? Τα πάντα. Τα πάντα και εντάξει, το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι η ηρωίνη. Τα υπόλοιπα ανά καιρούς τα έχω κόψει, τα κόβω, ξαναρχίζω, αλλά η ηρωίνη είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα, γιατί σε σύγκριση με τα υπόλοιπα ναρκωτικά είναι ψυχοσωματικό. Σε άτομα σαν και εμένα, ας πούμε, που πιστεύω ότι ψυχικά, ψυχολογικά είμαι δυνατός, το πρόβλημα είναι το σωματικό. Δηλαδή πλέον είναι αυτό που έλεγα και πριν, ότι κάνω χρήση ώστε να μην πονάω. Ο Χρήστος εδώ και χρόνια κυκλοφορεί καθημερινά στην Αθήνα. Γνωρίζει καλά τις πιάτσες όπου πωλούνται ναρκωτικά. Ξεκινάει από Μενίδη, Βαρβάκιο Αγορά, Μενάνδρου, στις λεγόμενες Κατσαρίδες, στη Βάθης, στο πεδίο του Άρεως από κάτω, άσχετα το ότι καθαρίσανε το πεδίο του Άρεως, στα γύρω-γύρω στενά γίνεται χαμός. Και μέσα στη Στοά, άμα πάτε μετά τις 12 που κλείνουν τα μαγαζιά, μπορείτε να τους δείτε εκεί πέρα. Αυτές είναι οι κεντρικές. Από εκεί και πέρα ο καθένας έχει τα σημεία του, ρε παιδί μου, που δουλεύει και την περιοχή του. Τον συναντήσαμε κάτω από τη Βαρβάκιο Αγορά, μια περιοχή που, όπως όλα τα στέκια των ναρκωτικών, ελέγχεται από συγκεκριμένες ομάδες. Εδώ πέρα, ας πούμε, κάνουν κουμάντο Πακιστανοί και Αφγανοί. Εγώ, ας πούμε, και να θέλω να πουλήσω, μπορώ να βρεθώ μαχαιρώμενος. Πριν 3 μέρες, 3 άτομα ήρθανε και ρωτάγανε ποιος πουλάει στη συγκεκριμένη γωνία. Τους είπαμε κανένας, πέσανε κάποιες φάπες. Εντάξει, εμένα δεν με πειράξανε και κάποιους άλλους, ξέρουν και αυτοί που τα κάνουν. Και την πέσανε σε ένα κύριο, ο οποίος πρέπει να είναι γύρω στα 60-65 χρονών, άστεγος. Αρχικά τον εκλωτσίσαν νομίζοντας ότι κάτι κρύβει κάτω από το πόδι του. Ο κύριος ήταν σε άθλια κατάσταση, δηλαδή ήταν πεσμένος στο πάτωμα ούτως ή άλλως από τη χρήση που είχε κάνει. Μιλάγανε στα αραβικά, δεν κατάλαβα ακριβώς τι είπανε. Απλά μετά από κάποια φάση άρχισαν να πέφτουν μπουνιές
Πολλοί φοβηθήκαν να μπουν στη μέση, να χωρίσουν. Εγώ δεν μαθαίνει η συνείδησή μου, οπότε αναγκαστικά μπήκα στη μέση και επειδή ήξερα ότι με γνωρίζουν και δεν θα με πειράξουν, τους σταμάτησα, αλλά αυτά τα περιστατικά είναι μπορώ να πω ότι καθημερινά. Στα στενά γύρω από τη Βαρβάκιο περιπλανιέται και η Σαμίρα. Εδώ πριν από 3 χρόνια βγήκε ένα βράδυ ψάχνοντας να δοκιμάσει για πρώτη φορά ηρωίνη. Έχω ευχηθεί να μπορούσα να γυρίσω το χρόνο πίσω και εκείνη τη μέρα που απλά είπα θα το κάνω, να μην το έκανα, απλά να πήγαινα σπίτι μου. Την πρώτη φορά που ήπια είχα ένα τσακωμό, ήμουν φορτισμένη συναισθηματικά. Η σκέψη στο μυαλό μου ήταν τόσο έντονη η εξής. Θέλω να δω, να καταλάβω, να μάθω τι είναι αυτό το οποίο σε κρατάει εσένα τόσο γερά. Είχα την απορία και αυτό με έτρωγε. Μου πήρε πολύ καιρό να καταλάβω δηλαδή γιατί και πώς μπορεί να κρατάει έναν άνθρωπο η ηρωίνη, δηλαδή πώς σκλαβώνεται ένας άνθρωπος σε αυτήν. Η σκλαβιά στην ηρωίνη δεν άργησε να έρθει. Η Σαμίρα καταλήγει στους δρόμους και μαζί με την εξάρτηση γνωρίζει και την άγρια πλευρά της πόλης. Είναι όσο άγρια μπορεί να την κάνει κανείς, δηλαδή πόση αγριότητα ψάχνουμε να βρούμε, τόση θα βρούμε, ίσως και παραπάνω. Στο κέντρο της Αθήνας υπάρχουν κάποια στέκια που οι εξαρτημένοι ονομάζουν καβάτσες. Πρόκειται για εγκαταλειμμένα σπίτια όπου γίνεται το εμπόριο και η χρήση. Υπάρχουν όμως και κτίρια που ελέγχονται εξ ολοκλήρου από συμμορίες. Χτίζοντας αυτό το κτίριο, είχαν φτιάξει τώρα στη σκάλα που οδηγούσε στον τελευταίο όροφο. Είχαν βάλει μια σιδερένια καγκελόπορτα και είχαν ένα σκυλί απ' έξω και ένα σκυλί από μέσα. Σκυλί εννοώ ανθρώπους. Ήταν άνθρωποι, δεν περνάει τίποτα από αυτό το σημείο και έπειτα. Έτσι. Γιατί πάνω βρίσκονται όλα. Βρισκόμαστε σε ένα δωμάτιο και ξαφνικά ανοίγει η πόρτα και έχουν πετάξει έναν άνθρωπο μέσα και έχουν μπει με λεφτούς και τον δέρνουν. Και εγώ έχω κολλήσει στον τοίχο μη θέλοντας να το δω όλο αυτό. Γιατί καταλαβαίνω ότι και μόνο που βρίσκομαι εκεί και το βλέπω και ξέρω τι γίνεται, μπορεί να μου δημιουργήσει ένα πρόβλημα. He's moving over to the relevant lane to take the fast track back into the start of the game and change the play. Now living with this past erase, checking over that shoulder, thinking nothing has changed. Η Σαμίρα δεν αργεί να πέσει και η ίδια θύμα αυτής της βίας. Έρχομαι σε επαφή με επικίνδυνους ανθρώπους τώρα, με περίεργους ανθρώπους. Έχουν γίνει παρεξηγήσεις και άντρες τώρα έτσι να με έχουν χτυπήσει. Χωρίς να το υπολογίζουν δηλαδή. Για αυτούς ας πούμε το να με χτυπήσουν ήταν φυσιολογικό. Σε χτύπησαν άσχημα? Αρκετά, γιατί άλλο μια σφαλιάρα κι άλλο να πονάνε τα πλευρά μου, ας πούμε, μια εβδομάδα ή να έχει μου διάσει το κεφάλι μου, ας πούμε, και να ζαλίζομαι. Getting busy on that upper crust. In the club, they be living notorious. Η κατάσταση είναι πιο βίαιη, δεν υπάρχει πλέον κανένας σεβασμός. Κάποτε δηλαδή υπήρχε μια αλληλεγγύη μεταξύ μας, αυτό πλέον έχει χαθεί. Όπως το ότι κάποτε δεν θα πουλάγανε σε ανήλικα. Πλέον αυτό δεν υπάρχει. Πουλάνε ανεξαιρέτως αρκεί να έχεις λεφτά, δεν τους ενδιαφέρει. Κάποτε δηλαδή, εγώ όταν ήμουν ανήλικος, έτσι και ερχόμουν εδώ πέρα για να αγοράσω τυχή ηρωίνη, θα τρώγα ξύλο, θα με κλέβανε για να σιγουρευτούν ότι δεν ξαναπάτησω το πόδι μου. Αυτό πλέον δεν υπάρχει. Αρκεί να πάρουν λεφτά, δεν τους ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Επιθέσεις για ληστεία από τις συμμορίες αυτές γίνονται ακόμα και σε εξαρτημένα άτομα ή σε αστέχους. Θα τσακωθείς με έναν και θα σου έρθουν 50. Και το θέμα είναι ότι πλέον δεν ξέρεις με τι θα σου έρθουν. Δηλαδή δεν υπάρχει, κάποτε ήταν χέρια με χέρια ή κάποτε υπήρχε το ένας με έναν. Αυτό πλέον έχει χαθεί, δεν υπάρχει.
Εσύ έχεις δεχτεί βία, επίθεση? Έχω δεχτεί επίθεση μια εποχή που κοιμόμουν στον δρόμο, λίγο πιο πάνω από το μοναστηράκι. Μου επιτεθήκαν με την απειλή μαχαιριού, είδανε το ότι δεν φοβήθηκα. Κατάφερα να τους αποσπάσω την προσοχή κάνοντας ότι βγάζω το πορτοφόλι μου για να τους δώσω λεφτά και εκείνη την ώρα απλά πέταξα ένα χαρτί κάτω και άρχισα να τρέχω και έτσι κατάφερα και γλίτωσα. Πριν από λίγο διάστημα, μέλη μιας συμμορίας επιτέθηκαν και μαχαίρωσαν ένα φίλο του Χρήστου, επίσης τοξικοεξαρτημένο. Μαχαιρώσαν ένα φίλο μου για ένα υπνοστεντόν. Το υπνοστεντόν αξίζει 1 ευρώ. Ο φίλος μου ήταν αρκετές μέρες άυπνος, λόγω του ότι έπινε σίσα. Η αϊπνία σου βγάζει παράνοια, σου βγάζει επιθετικότητα. Ήταν κάπως επιθετικός και ο άλλος που τα πουλάγε το ίδιο και χωρίς να το καταλάβουμε βρεθήκαμε να παίζουμε μαχαιριές. Τον πήγαμε στο νοσοκομείο. Σκεφτείτε ότι στο νοσοκομείο δεν του δώσανε καμία προσοχή για τον λόγο του ότι είναι τοξικομανής. Δεν είχαν να του κάνουν ούτε αντιτετανικό. Βάλανε εμάς να πάμε στο φαρμακείο να αγοράσουμε και του λέω στον γιατρό δεν έχω λεφτά, δηλαδή του λέω τι να κάνω και μου λέει κάνει το σταυρό σου. Και λέω σοβαρά τώρα, δηλαδή μας συμπεριφέρονται σαν να είμαστε σκουπίδια. Δεν θα έλεγα ζώα γιατί πλέον φέρονται πολύ καλύτερα στα ζώα από τους ανθρώπους. Δεν επέλεξα να κοιμάμαι εγώ στον δρόμο και ούτε φαντάζομαι το θέλει κανένας, αλλά δεν έχουμε άλλες επιλογές. Είχα πάει σε ένα σπίτι, υποτίθεται ήταν να φιλοξενηθώ εκεί για μερικές μέρες. Και ξυπνάω και λείπουν τα ρούχα μου από τη μέση και κάτω όλα. Για τις εξαρτημένες γυναίκες όμως, η πιο μεγάλη απειλή δεν είναι ο ξυλοδαρμός. Η Σαμίρα ένα βράδυ είχε πάει μαζί με έναν άλλο χρήστη στο σταθμό Λαρίσης, όταν εκείνος ξαφνικά έβγαλε ξηράφι και με την απειλή του την βίασε. Κάποια στιγμή είχε βάλει το χέρι του εδώ πίσω στο σβέρκο μου, με το ξηράφι. Μην μιλήσει μου λέει και... Εγώ στην αρχή λέω τώρα τι με δουλεύει αυτό. Και μου λέει, θέλω μου λέει να κάνω αυτό. Την πρώτη φορά που το είπε, εντάξει, εγώ το πήρα λίγο, γενικά το πήρα λίγο αστεία στην αρχή, γιατί έλεγα δεν παίζει, θα του πεις όχι, εντάξει, δεν νομίζω, ναι, ωραία. Τελικά δεν έγινε έτσι, άρχισα να φοβάμαι, το επαναλαμβάνει και να του λέω, μα δεν θέλω. Και με ρωτάει κιόλας γιατί τι έχω. Αλλά τι έχω, δεν έχεις κάτι, δεν θέλω ρε άνθρωπε. Κάποια στιγμή άρχισα να κλαίω, σε παρακαλώ άσε με να φύγω. Όταν άρχισα να κλαίω άρχισα να με χτυπάει. Και μετά όσο πιο πολύ έκλαιγα τόσο πιο πολύ με χτυπούσε και μου έλεγε να σωπάσω. Κατάλαβα ότι δεν υπήρχε περίπτωση να ξεφύγω από εκεί. Κατάφερες να ξεφύγεις? Όχι, δεν κατάφερα να ξεφύγω. Μετά πολλά κατέληξε τέλος πάντων να κάνει αυτό που ήθελε να κάνει, εντάξει. Όταν τέλος πάντων τελείωσε το όλο πράγμα, εγώ είχα μείνει εκεί, εκείνη, δεν ξέρω, για κάποιο λόγο απλά έμεινα εκεί στο σημείο, δεν κουνήθηκα. Εκείνος είχε... Κάτι έκανε, περιφερότανε, δεν ξέρω τι έκανε και μου ζητούσε συγγνώμη. Μου ζητούσε συγγνώμη και δεν ήθελα να του μιλήσω καν, δεν ήθελα να του πω κάτι, δεν ήθελα να... Μου λέγε κιόλας μετά, μου λέει αν δεν με πιστεύεις να πέσω στις ράγες, ήθελα να του πω πέσε. Πέσε, πραγματικά πέσε. Μπορούσες να φωνάξεις βοήθεια? Έπρεπε να σωπάσω. Τι να κάνω, δεν ήξερα τι να κάνω.
Και όσες φορές εγώ εντωμεταξύ είχα σκεφτεί ότι αν ποτέ μου τύχαινε κάτι τέτοιο, θα παίξω ξύλο, θα παίξω ξύλο, ναι. Παίξω ξύλο. Αν δεν το έχω. Πόσες φορές είχα σκεφτεί όταν άκουγα για περιπτώσεις τέτοιες, μα καλά δεν μπορούσε να κάνει αυτό, δεν μπορούσε να κάνει το άλλο, δεν μπορούσε εκείνο. Μετά, τώρα καταλαβαίνω, ναι. Ενώ πρακτικά ίσως να φαίνεται ότι μπορεί να γίνει κάτι, εκείνη την ώρα δεν θα γίνει απλά. Είναι κάποιες καταστάσεις που είναι βρώμικες. Οι βρώμικες καταστάσεις, όπως μας λέει, δεν σταματούν όμως στους δρόμους. Είχα πάει σε ένα σπίτι, υποτίθεται ήταν να φιλοξενηθώ εκεί για μερικές μέρες. Και πίνω και πέφτω νεκρή στο κρεβάτι. Καληνύχτα. Ξυπνάω και λείπουν τα ρούχα μου από τη μέση και κάτω όλα. Και νιώθω και κάτι να γίνεται εκεί κάτω. Δηλαδή, πήγε την ευκαιρία αυτός ο άνθρωπος τώρα και καταλάβατε. Χωρίς εγώ να το έχω καταλάβει. Ότι αυτό δεν το κατάλαβα. Το πώς, πότε, πώς το έκανε, πώς χωρίς να το καταλάβω αυτό έγινε αυτό. Είναι τα ναρκωτικά, ναι. Οδός Σταδίου, ένας από τους κεντρικότερους δρόμους της Αθήνας, με δεκάδες καταστήματα και υπηρεσίες. Χιλιάδες άνθρωποι και αυτοκίνητα περνάνε από εδώ καθημερινά. Σε αυτό το δρόμο οι άστεγοι έχουν δημιουργήσει τη δική τους γειτονιά. Ζώντας σε χαρτόκουτα, στα πεζοδρόμια, τις στοές και τις εσοχές των κλειστών κτηρίων. Ελάχιστοι είναι αυτοί που θα τους κοιτάξουν ή θα τους μιλήσουν. Και εδώ που είμαι, δέχομαι το χλευασμό, δέχομαι την ηρωνία, αλλά υπάρχουν και άνθρωποι που είναι αξιοπρεπείς και κοιτάνε να βοηθήσουν όπως μπορούν. Η Εύα είναι μία από τις λιγοστές γυναίκες ανάμεσα στους άστεγους της Σταδίου. Εδώ συγκεκριμένα είμαι γύρω στα 7 χρόνια. Αλλά βλέπετε ο Δήμος, όποτε τους έρθει, και ειδικά τέτοιες μέρες, ήρθαν την άλλη φορά πρωί-πρωί, προχθές μάλιστα, με την αστυνομία, μας ξυπνήσανε χωρίς να μας ειδοποιήσουν νωρίτερα. Μαζεύτε ό,τι μπορείτε και φύγετε. Πού να πάμε. Και αυτό το σημείο εδώ πώς το διάλεξες, γιατί διάλεξες Σταδίου? Λόγω επειδή έχει κίνηση και είμαι κοπέλα, βλέπετε, έχω δεχτεί 2 απόπειρες βιασμούς. Δόξα τω Θεώ τα απέφυγα και εδώ είναι το καλύτερο μέρος για μένα, ναι. Και εντάξει, διαβάζω και βιβλία, οπότε είναι καλό για μένα γιατί από εδώ μου φέρνουν και κάνα βιβλίο και διαβάσω. Η Εύα είναι χρήσης ναρκωτικών και οροθετική. Βρίσκεται στη χρήση από τα 13 της και έχει ακολουθήσει πρόγραμμα απεξάρτησης από τα ναρκωτικά. Και οι 2 γονείς της έφυγαν τη ζωή όταν εκείνη ήταν στο πρόγραμμα. Όταν βγήκε, όπως λέει, δεν είχε κάποιον να την υποστηρίξει και έτσι βρέθηκε στο δρόμο. Φοβάσαι κάποιες στιγμές αφού είσαι στο δρόμο? Συνέχεια φοβάμαι, κοιμάμαι τα ξημερώματα. Γιατί το βράδυ δεν ξέρω τι μπορεί να μου συμβεί. Μπορεί να είναι και τα παιδιά δίπλα μου και παραπάνω αγόρια, αλλά όταν είναι για να μου συμβεί κάτι, μέχρι και να φωνάξω, μέχρι να πάρουν, για να συνειδητοποιήσουν το τι γίνεται, μπορεί να έχει γίνει το κακό. Αν και δεν το βάζω εύκολα κάτω κι εγώ, έχω γίνει αγρίμη. Έχω χτίσει ένα τείχος που το θηλυκό μέρος, το δικό μου, κάπως το κρύβω με κάποιο τρόπο. Και δεν επέλεξα να κοιμάμαι εγώ στον δρόμο. Και ούτε φαντάζομαι το θέλει κανένας. Αλλά δεν έχουμε άλλες επιλογές. Δεν μας δίνονται. Όχι δεν θέλουμε, δεν μας δίνονται.
σε κανέναν, είτε είναι χρήστης είτε οτιδήποτε. Δεν του δίνονται επιλογές. Άλλες στιγμές που έχεις φοβηθεί, άλλες καταστάσεις που έχεις ζήσει? Από σουρωμένους που περνάνε από εδώ. Κάποια χρόνια ήμουνα μόνη μου εδώ. Κανένας εδώ δεν ήταν, ούτε πιο κάτω τα παιδιά που κοιμούνται, ούτε τίποτα. Κάποιοι σουρωμένοι από τα μπαράκια που βγαίνανε, θέλανε να ξαπλώσουν δίπλα μου, καθόντουσαν, κάνανε, ράνανε. Άρπαξα εγώ ένα σκουπόξυλο και τους κυνήγαγα. Απλά τα πράγματα. Αλλά εντάξει, με φόβο πάντα. Η Εύα προσπαθεί να κόψει από τα ναρκωτικά. Έχει σταματήσει εδώ και καιρό την ηρωίνη, συνεχίζει όμως να κάνει χρήση χαπιών για να ξεφύγει, όπως μας λέει, από την καθημερινότητά της. Χάπια πλέον. Ώστε για να μπορώ λίγο το μυαλό μου για να ξεφύγει, γιατί δεν την παλεύω άλλο. Έχω κουραστεί σαν άνθρωπος. Δεν αντέχω αυτό το πράγμα εδώ που ζω, επιβιώνω. Δηλαδή, μπορεί για να το βλέπω από τη μία πλευρά, εντάξει, για να το προσπερνάω, αλλά απ' την άλλη με πονάει πολύ. Και να βλέπω για να πηγαίνουν για καφέ, για να περνάω από τις καφετέρειες, να βλέπω τις άλλες κοπέλες. Για να κάθονται να πίνουν με τα χωρία τους το καφέ, με την παρέα τους. Και εγώ τώρα να μην μπορώ να το κάνω αυτό. Κάπου με πονάει. Αλλά από πάνω ο Θεός μας βλέπει και πιστεύω μια δοκιμασία περνάω. Άλλη μία μάλλον. Κατά καιρούς και ο Χρήστος έχει αναγκαστεί να περάσει κάποιο διάστημα στο δρόμο. Είναι πολύ ζωρικό. Ανάλογα την εποχή, το καλοκαίρι παλεύεται η κατάσταση, αλλά κυρίως σε καβάτζες. Αλλιώς δεν γίνεται. Δηλαδή φοβάσαι με το που θα πέσεις να κοιμηθείς, κάποιος θα βρει την ευκαιρία να σου αρπάξει ό,τι έχεις. Οπότε κυρίως σε καβάτζες, σε εγκαταλειμμένα σπίτια, σε θέατρα. Αυτό ψάχνουμε καβάτζες. Για τη δόση του, ο Χρήστος χρειάζεται καθημερινά χρήματα. Περιστασιακά εργάζεται όπου βρει. Στις πιάτσες εδώ, ένα γραμμάριο κυμαίνεται στα 10 ευρώ. Το λιγότερο μπορείς να το βρεις. Είναι ανάλογα το πόσα λεφτά θα έχω. Αλλά και σε εργασία να είμαι και να δουλεύω, για να μπορώ να ανταπεξέλθω, όπως σου είπα, είναι το σωματικό που σου είπα πριν. Πάλι πρέπει να κάνω χρήση, ώστε να μπορώ να είμαι σε θέση να μιλήσω, να επικοινωνήσω, να μπορώ να σταθώ στα πόδια μου. Γιατί η χαρμάνα σου βγάζει κρυάδες, σου βγάζει πόνους, δεν μπορείς να πάρεις τα πόδια σου. Και όταν δεν δουλεύεις την περίοδο αυτή, τα χρήματα πώς τα βρίσκεις? Άλλες φορές από τράκα, στον δρόμο, αν και το αποφεύγω γιατί δεν ξέρω, εμένα δεν μου βγαίνει. Κάνω μερεμέτια, ψάχνω οποιαδήποτε δουλειά, μπορεί να μου αποφέρει λεφτά, νόμιμα, γιατί πλέον τα παράνομα τα έχω βαρεθεί και τα έχω συγχαθεί, γιατί τα εύκολα χρήματα σου φέρνουν και πολλά προβλήματα. Έχω χαραμίσει τα ωραίτερα χρόνια της ζωής μου. Τα έχω χαραμίσει. Οι περισσότεροι άστεγοι, όπως η Εύα, προτιμούν κεντρικά σημεία της πόλης με μεγάλη κίνηση. Το κάνουν για λόγους ασφαλείας, αλλά και για να έχουν τη δυνατότητα να μαζεύουν κάποια χρήματα από τους περαστικούς. Εάν θες χρήματα για τη δόση σου, για αυτά που βρίσκεις? Από τον κόσμο. Από τον κόσμο. Μην το παρεξηγούνε, γιατί βγάζουν ένα χρήστη το να πάει να κλέψει, να πάει να ληστέψει, το να τον βοηθήσουν. Γιατί είναι πολύ σημαντικό αυτό. Εσύ έχεις κλέψει ποτέ για να βρεις χρήματα για τη δόση? Όχι. Οι συγχωρεμένοι γονείς μου με είχαν μάθει έτσι, ώστε δεν μπόρεσα ποτέ. Ποτέ, δηλαδή προτιμώ να ζητιανέψω, να κάνω, να ράνω, αλλά για να κλέψω δεν μπορώ. Δεν μου πάει. Δεν το έχω μέσα μου. Δεν. Προτιμώ να το ζητήσω και ό,τι γίνει, αλλά για να κλέψω δεν μπορώ.
Μπορεί σήμερα ο Χρήστος να προσπαθεί να σταθεί στα πόδια του, κάνοντας διάφορες δουλειές. Στο παρελθόν όμως είχε βρεθεί για καιρό στην παρανομία. Πριν ξεκινήσω να πίνω ηρωίνη και διακινούσα κοκαίνη, αλλά ήμουνα και χρήστης. Είναι τα χαηλίκια. Έβγαινα, έβγαζα αρκετά λεφτά στο να μπορώ να βγαίνω, να κερνάω κοπέλες, είτε για σεξ είτε για παρέα, να κερνάω φίλους, να ανοίγω μπουκάλια. Πλέον που το έχω σχάθει και το έχω βαρεθεί όλο αυτό, είμαι στην κατάσταση που σου εξηγώ τόση ώρα και προτιμώ να είμαι με αυτά τα λίγα που μπορώ και νόμιμα, παρά να είμαι στα χαηλίκια και να περνάνε τα χρόνια χωρίς να το καταλάβω. Περάσανε 3 χρόνια της ζωής μου χωρίς να καταλάβω καν πώς περάσανε. Και ουσιαστικά είμαι στο 0. Και πώς το κατάλαβες και σταμάτησες? Το κατάλαβα όταν άρχισαν να αλλάζουν οι πτυχές του χαρακτήρα μου. Δηλαδή, άρχισαν να βγάζουν το χειρότερο μου εαυτό. Μέχρι που έφτασα σε ένα σημείο, ένα πρωινό, που έφτασα σε σημείο να με φτύνω στον καθρέφτη. Ειλικρινά δάκρυζα και με έφτυνα. Συνειδητοποίησα το ότι έχουν περάσει τόσα χρόνια από τη ζωή μου και το μόνο που κάνω είναι να πουλάω και να πίνω. Ο Χρήστος βρισκόταν για χρόνια στην παρανομία, όμως πάντα κατάφερε να ξεφεύγει από τις αρχές. Έχω καθαρό ποινικό μητρό. Θέλει και μυαλό. Θέλει και μυαλό. Άμα πηγαίνεις κύμα στο κύμα, δεν θα αντέξεις ούτε εβδομάδα. Εγώ μέσα σε τόσα χρόνια δεν έχω ούτε μια κατηγορία. Δεν με έχουν πιάσει ποτέ για το οτιδήποτε. Τι ήταν αυτό δηλαδή που έκανες εσύ και ένα διαφορετικό και την γλίτωνες? Αρχικά δεν έκανα χρήση την ώρα που δούλευα. Η δουλειά είναι δουλειά και η χρήση είναι χρήση. Και το ότι δεν θα προχωράς και θα το έχεις κύμα στην τσέπη σου, όπως παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και η ψυχολογία. Δηλαδή ψυχολογία των άλλων και κοζάρεις τριγύρω τι γίνεται. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ να διαβάζω και με έχει βοηθήσει πάρα πολύ να διαβάζω βιβλία ψυχολογίας, παιδοψυχολογίας, κοινωνιολογίας, γλώσσα του σώματος. Και γενικότερα η μόρφωση που έχω με βοήθησε στο να είμαι πιο έξυπνος από αυτούς. Από την αστυνομία εννοείς? Ναι. Βλέπεις και τις φάτσες πιο πολύ και είναι πολλές φορές και αυτό που λέμε το ένστικτο, το ότι κάτι δεν πάει καλά. Αυτό το ένστικτο με έχει σώσει πάρα πολλές φορές. Επίσης το ότι ποτέ δεν κουβαλάω τίποτα πάνω. Δηλαδή, όταν δούλευα, τα είχα χωρισμένα, κρυμμένα, σε διάφορα μέρη και έρχονταν ο πελάτης, έπαιρνε τα λεφτά, του έδειχνα που να πάει να βγάλει αυτό που μπορεί να βγάλει και το έπαιρνε. Οπότε δεν ερχόμουν σε επαφή. Οπότε και να γινόταν το οτιδήποτε, δεν μπορούσαν να μου χρεώσουν το οτιδήποτε. Όπως επίσης η χρήση γαντιών. Φορούσα γάντια, ώστε να μην μπορούν να βρουν αποτυπώματα ή οποιοδήποτε DNA μου πάνω. Το εμπόριο ναρκωτικών δεν είναι όμως το μόνο παράνομο πράγμα που έχει κάνει στη ζωή του ο Χρήστος. Όταν ήμουν ανήλικος, έχει τύχει για να βγάλω το χαρτζηλίκι μου και για να βγάλω το φαγητό μου, να την πέσουμε σε άτομα. Πηγαίναμε στα gay bar, που συνήθως συγκρινάζουν μεγάλης ηλικίας άτομα, όπως μία από τις πιάτσες εδώ στην Ομόνια, όλοι το γνωρίζουν, και μας την πέθανε παππούδες. Είχαμε ένα παιδί, ο οποίος έκανε τα γλυκά ματάκια, τον έβγαζε έξω από το μαγαζί, αφού ήταν εντύρλα. Τον πήγαινε μέσα στους πεζόδρομους, είχαμε κάποια σημεία που ξέραμε ότι θα γίνει το πέσιμο. Του την πέφταμε, τον ευαρούσαμε, ή ο ένας τον κράταγε, ο άλλος του τα έπαιρνε. Αν έφερνε αντίσταση, αναγκαστικά τον ευαρούσαμε μέχρι να φτάσει σε σημείο να μην μπορεί να αντισταθεί ή να αγανακτήσει και απλά να μας αφήσει να τα πάρουμε. Και από εκεί και πέρα είχαμε τα κατάλληλα κονέ ώστε να πουλήσουμε αυτά που βγάζαμε. Τότε η πιάτσα ήταν η Κερανίου, πριν τη σπάσουμε. Σε έχεις ασκήσει δηλαδή βία σε ανθρώπους τότε, εκείνη την περίοδο? Ναι. Και έχεις μετανιώσει γι' αυτό? Έχω μετανιώσει. Έφτασα σε σημείο να έχω εφιάλτες. Να ακούω ουρλιαχτά μες στον ύπνο μου. Από τους ανθρώπους που είχατε χτυπήσει? Ναι.
Η οδός Αχαρνών και τα γύρω τετράγωνα είναι μία από τις περιοχές που ελέγχονται από σκληρές συμμορίες ατόμων κυρίως αλγερινής καταγωγής. Οι ληστείες σε περαστικούς, οι διαρρήξεις σπιτιών και αυτοκινήτων και οι επιθέσεις σε μαγαζιά είναι συχνές και γίνονται ακόμα και υπό το φως της ημέρας. Θύματα είναι όχι μόνο οι Έλληνες κάτοικοι της περιοχής, αλλά και οι πολλοί μετανάστες που ζουν πλέον στην περιοχή και έχοντας χρόνια στη χώρα μας έχουν στήσει τις δικές τους επιχειρήσεις. Πώς κυκλοφορούν εδώ στην Αχαρνών, δηλαδή? Άνετα, ελεύθερα. Ελεύθερα, άνετα. Σαν να είναι το χώρο του, το σπίτι του. Δυστυχώς, στο χώρο του δεν μπορεί να κάνει αυτά. Στο χώρο του δεν μπορεί να κάνει αυτά που κάνει εδώ. Γιατί στο χώρο του, άμα θα κάνει αυτά, θα φάει πάρα πολύ ξύλο. Εδώ άνετα το κάνει. Ξέρει αυτός. Ό,τι το χτυπάνα, τρώει και να πει στη φυλακή αυτός τρώει, πίνει, περνάει καλά μέσα. Ο Γιάννης, με καταγωγή από την Αίγυπτο, βρίσκεται στην Ελλάδα εδώ και 3 δεκαετίες. Έχει φτιάξει εδώ τη ζωή του, έχει κάνει οικογένεια και εδώ και 24 χρόνια διατηρούν με τον αδελφό του καφετέρια και μίνι μάρκετ στην οδό Αχαρνών. Δυστυχώς τώρα έχει γίνει Αχαρνών, έχει γίνει σαν τζόγλα Αχαρνών. Κυκλοφοράνε με μαχαίρια, όπλα, ό,τι θέλεις. Φοβάστε για την οικογένειά σας, για τα παιδιά σας? Αλλά δεν μπορώ να πάω αλλού. Λόγω έχω στο μαγαζιά μου εδώ. Δεν μπορώ να πάω σε άλλη μέρος που είναι πιο μακριά, που είναι μακριά από τα ξένα. Τα μαγαζιά μου εδώ. Έχω 3 ράμα, 3 σημάδια εδώ στο κορμί μου, το μαχαίρι. Δεν είμαστε όλοι κλέφτες, δεν έχουμε όλοι αρρώστιες, δεν χρειάζεται να μας φοβούνται, ούτε να μας λομπάρουν όπως εγώ κάποτε. Πριν 2 μήνες ο Γιάννης γνώρισε και αυτός τη βία αυτών των συμμοριών. 4 Αλγερινοί μπήκαν στη καφετέρια και πήραν το κινητό από το τραπέζι ενός πελάτη. Ο ανεψιός του Γιάννη προσπάθησε να τους σταματήσει. Ήμουν στο σπίτι μου, παίρνω ο γιο μου τηλέφωνο, μου λέει γίνει φασέρα στο μαγαζί εδώ. Κατεβαίνω, κάτι Αλγερινοί, 4 άτομα. Έχουν πάρει ένα κινητό με ένας πελάτης με τη βία. Και όταν μίλησε το αναψιό μου εδώ, θα βάλουμε το αναψιό μου. Και μου λέει: πάμε, θα φέρω όπλα εδώ και ερχόμαστε να το βάλει. Για φασαρία. Και ήρθε η φασαρία. Οι Αλγερινοί ζήτησαν χρήματα για να επιστρέψουν το κινητό στο πελάτη και όταν τους αρνήθηκαν, έφυγαν και μετά από λίγη ώρα επέστρεψαν κρατώντας μαχαίρια. Το αναψιό μου λέει: ναι, το έχουν δείξει όπλο, ναι. Ότι έχουν το όπλο να σου δώσω τσάντα, το έδειξε τσάντα εδώ. Και άμα δεν με φέρεις τα λεφτά, θα σου ρίξουμε το όπλο. Και όποτε πήγα το αναψιό μου να το πιάνω εδώ, έγινε ολόκληρη μανούρα. Βγαίνει έξω, ξέρεις, χτυπάνε το κόσμο, βγάζουν τα μαχαίρια. Μπήκε ένας να βάζει το όπλο, το πιάσανε. Ήρθε το σουρμέ μετά, το πήρα. Ο Καράρ είναι 18 ετών και έχει καταγωγή από το Ιράν. Βρίσκεται στην Ελλάδα νόμιμα εδώ και χρόνια. Μας δείχνει τα βαθιά τραύματα από μαχαίρι που δέχτηκε εκείνο το βράδυ. Βρισκόταν στο μίνι μάρκετ απέναντι και όταν αντιλήφθηκε τη φασαρία έτρεξε να βοηθήσει. أيوة كنت قاعد مع أصدقائي تحت فبعدين اجوا شباب فسمعت أصوات ومشاكل فأنا رحت جار عليهم بعدين ما بعرف من وين جتني سكاكين من وراي لا أنا وقعت ما شفت شيء قدامي ما كنت شايف حاجة قدامي. Ο Κώστας είναι αδελφός του Γιάννη και λειτουργεί το μίνι μάρκετ ακριβώς απέναντι. Δέχτηκε και αυτός τα χτυπήματα με μαχαίρι των Αλγερινών, προσπαθώντας να τους απομακρύνει. Έγινα φασέρα εδώ στο καφενείο απέναντι, δεχόμαστε στο καφενείο. Και ξαφνικά βγαίνει ο δοκτήτης μου, λέει: προσέχετε παιδιά, εδώ έχει 4 παιδιά, με έχει πιστόλια μαζί τους και δεν λεμπά. Έρθει ακλουπή, έρθει ληστεία δηλαδή. Και ξαφνικά πηγαίνουμε να δούμε τι γίνεται, με τράβηξε, με χτυπάνε με τη μαχαίρια. Έχω 3 ράμα, 3 σημάδια εδώ στο κορμί μου, το μαχαίρι. Το είδες το μαχαίρι πριν σε χτυπήσει? Βέβαια, το είδα. Ένα μαχαίρι έτσι μικρό στα χέρια του και τα άλλους προσπάθησαν να χτυπάει με την πιστόλη και τα πιάσαν τα παιδιά δίπλα εδώ και την παρλάβει στην αστυνομία.
Αντίστοιχα περιστατικά ληστειών μέσα σε μαγαζιά είναι σχεδόν καθημερινά στην περιοχή. Συνήθως τα μέλη των συμμοριών κάθονται ως πελάτες στις καφετέριες, ελέγχοντας έτσι για κινητά και προσωπικά αντικείμενα πελατών. Στη συνέχεια τα αρπάζουν εν ψυχρό πάνω από τα τραπέζια και εξαφανίζονται. Έρχεται σαν πελάτες πρώτο, καμιά φορά σαν πελάτες, μπαίνουν και βλέπουν κάποιους. Έχουν σημαδίσει το παράδειγμα του κινητό πόσο, το κλέβουν. Και άμα δηλαδή να το βάλεις έξω, να του είσαι σιλάτα έξω, πηγαίνετε κάπου άλλο, τους φάζετε με σένα. Και πάλι πριν πάλι 1,5 μήνα εδώ, ένας να χαρούν 41 εδώ απέναντι και έχουν πάρει τσάντα, ολόκληρη τσάντα με το ζόρι, μπροστά του. Και έκλαιγε ο άνθρωπος, μου λέει τα πράγματά μου, τα κινητά, οι κάμερες δικά μου, παιδιά, βοήθεια. Ποια βοήθεια. Έχουμε μαχαίρι, με το μαχαίρι, τα πήραμε μπροστά μας. Οι περιπολίες της αστυνομίας μπορεί να είναι συχνές, αλλά οι συμμορίες λειτουργούν με τσιλιαδόρους που τους ειδοποιούν και έτσι καταφέρνουν να τις αποφεύγουν. Τι να κάνει η αστυνομία, δηλαδή, τι να κάνει. Το αστυνομία να περπατάει πίσω από καθένας. Και το μόνο που η αστυνομία, δηλαδή, το παίρνει την αστυνομία, καμιά φορά, πολλές φορές έρχεται πιο αργά, έχουν κομπανίσει άλλοι. Γιατί τα βλέπετε κάθε μέρα αυτά σχεδόν. Τα βλέπετε κάθε μέρα. Αν δεν είναι εδώ, πιο πέρα. Αν δεν είναι εδώ, το άλλο γονίδι. Τα βλέπετε κάθε μέρα αυτά. Πρέπει να γίνει κάτι. Δηλαδή με αυτούς πρέπει να γίνει κάτι εδώ. Γίνεται κάθε μέρα αυτά εδώ. Όπως σου πιάσαμε το παράδειγμα, μας ξέρει η αστυνομία, ξέρει το κράτος τι πρέπει να γίνει με αυτούς για να σταματήσουν. Γιατί άμα θα πάνε στα δικαστήρια και βγαίνει ίδια μέρα, δεύτερη μέρα, ξανά θα κάνει αυτός. Ο Καράρ από την ημέρα του περιστατικού φοβάται να κυκλοφορήσει στην περιοχή. من وقت ما ضربوني صار لي 5 أيام أنا مو طالع من البيت. أيوة خايف منهم أكيد. ممكن يتعرضوا لي مرة ثانية. Καμία φορά ξακώνται μεταξύ τους. Δηλαδή κλέβουν ένα κινητό έτσι και μεταξύ τους ξακώνται γιατί αυτός μου λέει θα πάρω παράδειγμα 60 ευρώ και θα πάρω 40. Μεταξύ τους, δηλαδή για αυτά που έχουν κλέβουν, που του κλέβουν, ξακώνται αυτό το λόγο μεταξύ τους. Αυτή δεν πάνε καλά. Αφού πριν να πάει να κλέψει, πρέπει να πάρει τα σκατά αυτά που την παίρνει. Παίρνει χασίς, δεν ξέρω τα σκατά που παίρνει αυτός, χωρίν, την παίρνει και πήρα ιόσκη για να μοστουριάζει και να πάει άνατα να κλέψει. Για να έχει δύναμη αυτός εδώ, γιατί αυτός χωρίς αυτά εδώ είναι κότα. Τσακώνονται, βγάζουν και μαχαίρια πολλές φορές. Έχουμε δει αίματα, βλέπουμε σε πεζοδρόμια συνέχεια. Και οι συμμορίες τσακώνονται μεταξύ τους. Πήγαμε να χωρίσουν δυο που τσακωνόταν εκεί, δεν ξέρω για ποιο λόγο, και βγάλαν μαχαίρια και χτυπήσαν το γιο μου στο χέρι του. Πρόσφατα. Γιατί ουρλιάζαν μπροστά στην είσοδο του μαγαζιού. Ο κύριος Στράτος διατηρεί εδώ και 40 χρόνια κατάστημα με είδη σπιτιού στην οδό Λιωσίων κάτω από την πλατεία Βάθη. Έχει γίνει μάρτυρας τόσες φορές στην κλοπή αυτοκινήτων που πλέον γνωρίζει ακόμα και το σύστημα των δραστών. Περπατάνε, έχουν ένα τηλέφωνο στο χέρι και κοιτάνε όλα τα αυτοκίνητα. Μόλις το δούνε, τα κάνουν πίσω, κάνουν ότι μιλάνε, ανοίγουν την πόρτα ή σπάνε το τζάμι, το πίσω του τζάμι και αρπάνε, βουτάνε μέσα οτιδήποτε έχει αφήσει ο ανυποψίαστος πολίτης. Λοιπόν, εμείς τους γνωρίζουμε τις φάτσες τους. Λοιπόν, πέρα από αυτό μπαίνουν και μέσα στα καταστήματα, κάνουν δείχνουν τους πελάτες και λίγο να στρέψεις το πρόσωπό σου απ' αλλού, θα βοτήξουν τα τηλέφωνα των πελατών, τις τσάντες, οτιδήποτε. Πρέπει δηλαδή να έχουμε και έναν φύλακα και μέσα στο μαγαζί και έξω από το μαγαζί να κοιτάει, να προσέχει τα αυτοκίνητα και τους ανθρώπους μέσα, τους πελάτες που μπαίνουν. Ανοίγουν αυτοκίνητα και παίρνουν τις μπαταρίες. Γιατί θέλουν να φτιάξουν χρήσιμο πράγμα για αυτούς. Από τα υγρά μπαταρίες των αυτοκινήτων φτιάχνεται ένα από τα πιο καταστροφικά ναρκωτικά που κυκλοφορεί στο κέντρο της Αθήνας. Η σίσα που ακόμα και με μία φορά χρήσης μπορεί να καταστρέψει μη αναστρέψιμα τον χρήστη. Το σίσα συγκεκριμένα για μένα αυτή τη στιγμή είναι το χειρότερο ναρκωτικό που υπάρχει στις πιάτσες. Μέσα σε ένα μήνα, εκτός το ότι ο εθισμός είναι μεγάλος, σαπίζουν τα δόντια σου, τα κόκαλά σου, βγάζεις πυράκια, ανοίγουν πληγές στο δέρμα σου.
Εδώ και πολλά χρόνια στην πλατεία Βάθη, στη γωνία Σοκράτους και Χαλκοκονδύλη στο κέντρο της Αθήνας, υπήρχε μόνιμη πιάτσα τοξικοεξαρτημένων. Με την κάμερα της εκπομπής είχαμε καταγράψει πολλές φορές εμπόριο ναρκωτικών, ακόμα και μέρα μεσημέρι. Τους τελευταίους μήνες η πιάτσα αυτή διαλύθηκε. Μεταφέρθηκε όμως λίγα τετράγωνα πιο κάτω, σε μια ήσυχη γειτονιά κάτω από την πλατεία Βάθη. Είμαστε εδώ γειτονιά. Πίσω μου ακριβώς υπάρχει το 42 Λύκειο, υπάρχει ο παιδικός σταθμός στη Φαβιέρου λίγο παρακάτω και πίσω πλάτη με το γυμνάσιο είναι το 51 Δημοτικό Σχολείο. Όλη αυτή η χρήση εμπορία γίνεται γύρω από αυτά τα σχολεία. Στα 100 μέτρα υπάρχει πλατεία και παιδική χαρά και διάσπαρτα εδώ στην περιοχή μας είναι καταστήματα, επιχειρήσεις διάφορες, κόσμος που περνάει για να έρθει από το σταθμό Λαρίσης να διασχίσει για να βγει στην Ομόνια, περνάει από εδώ και όπως καταλαβαίνετε δεν είναι μια απομονωμένη γειτονιά, είναι το κέντρο της Αθήνας. Από τις 7.30 ώρα το πρωί που είμαστε εδώ, αυτά αντικρίζουμε. Ανθρώπους να είναι πεσμένοι κάτω, να φοντεύουν πάνω στα πεζοδρόμια, σύριγγες να προσπαθούμε να μην τις πατήσουμε. Έχουμε πάρει όλη κοπρασέρ να πλένουμε τα πεζοδρόμια. Τους αρρώστους πρέπει κάπου να τους πάνε. Έτσι, γιατί αυτοί οι άνθρωποι έχουν πρόβλημα, μεγάλο πρόβλημα, πρέπει να γίνει κάπου να τους πάνε. Κάπου με μεθοδικότητα, να μην γυρίζουν και κοιμούνται τώρα προχτές μέσα στη βροχή. Κοιμόταν δίπλα εδώ με μια κουβέρτα μέσα στην πολλή βροχή, με μια ομπρέλα επάνω. Δηλαδή τα βλέπουμε και στεναχωριόμαστε, τους λυπόμαστε, γιατί είναι πραγματικά άρρωστοι. Και τις 2 νύχτες του γυρίσματος πετύχαμε περιπολία της αστυνομίας στους δρόμους. Αυτό όμως δεν φαίνεται να σταματά τη διακίνηση. Πρέπει να πω ότι ενδιαφέρθηκε η αστυνομία, κατέβηκε και ο Διευθυντής Ασφαλείας και προσπάθησε και μας είπε ειδοποιήστε, αλλά το θέμα είναι ότι αυτή τη στιγμή έχει γίνει στέκη. Και βέβαια όλη αυτή η χρήση γίνεται έξω από τα σπίτια μας. Δεν μπορείς να βγεις από το σπίτι σου. Μα εδώ πίσω, στη γωνία, πίσω ακριβώς από την πλάτη μου, βγήκε η γυναίκα μέρα μεσημέρι και της επιτέθηκαν 4 και την πετάξανε κάτω και έσπασε το πόδι της για να την κλέψουνε. Είναι ντροπή. Εδώ που καταντήσαμε, είναι ντροπή. Φοβόμαστε να κυκλοφορήσουμε έξω. Και πυροβολισμούς έχουμε δει και σφαίρες έχουμε φάει στην αποθήκη που είχαμε στην πλατεία Βάθης. Από την άλλη υπάρχει ένα σχολείο εδώ που βλέπεις τα παιδάκια, τα ξένα, τα αλλοδαπά, με τις τσαντούλες τους πίσω στον ώμο, χεράκι να προχωράνε. Και αγαλιάζει η ψυχή σου. Γιατί και εμείς πρόσφυγες είμαστε. Από τη Μικρά Ασία έρχονται. Τα συναισθήματα είναι ανάμεικτα. Από τη μια αγαλιάζει η ψυχή σου που τα βλέπεις χεράκι με τις σαντούλες στον ώμο. Βλέπεις τα χαρακτηριστικά τους ότι είναι από άλλες χώρες και ευχαριστιέσαι που και αυτά κάτι βρήκαν εδώ. Και από την άλλη βλέπουμε την άλλη κατάσταση. Τα κλεφτρόνια, αυτούς που κάνουν κακό στην πατρίδα μας, που έχει τόσο πολλά προβλήματα να αντιμετωπίσει. Για τη Σαμίρα, ένα συναίσθημα που μπορεί να περιγράψει την καθημερινότητά της είναι ο φόβος. Φοβάμαι πάρα πολλά πράγματα εδώ γύρω. Πάρα πολλά πράγματα φοβάμαι εδώ πέρα. Φοβάμαι μέχρι και τους αστυνομικούς φοβάμαι. Την ασφάλειά μας φοβάμαι. Πολλές φορές ένα σύμπτωμα είναι και η πνηλεία. Ωραία. Και αυτή η πνηλεία είναι επικίνδυνη γιατί μπορεί να σου συμβούν πράγματα που χωρίς να τα καταλάβεις. Αυτό το πράγμα με τις πονηρές σκέψεις και δεν πάβει να... Υπάρχει συνεχώς, έτσι. Όπου υπάρχει θηλυκό υπάρχει κάποιος κάτι. Δηλαδή πάει εκεί. Ο Χρήστος θέλει να βρει μια σταθερή εργασία. Αυτό είναι για εκείνον το μεγαλύτερο κίνητρο για να ξεφύγει από τα ναρκωτικά.
Έχω σκεφτεί πολλές φορές να μπω στο πρόγραμμα, αν και πιστεύω ότι δεν το χρειάζομαι. Το δύσκολο δεν είναι να κόψεις. Το να κόψεις είναι εύκολο. Το θέμα είναι να το κρατήσεις. Δηλαδή, ας πούμε, φεύγω για σεζόν, κόβω για 6 μήνες και όταν γυρνάω μετά από 1 μήνα, χωρίς να το συνειδητοποιήσω, έχω καταλήξει πάλι στο ίδιο πρόβλημα. Αυτό που θέλω είναι να σηκωθώ να φύγω από εδώ. Όσο είμαι μακριά από την Αθήνα, είμαι καλά. Ενώ μπορώ να βρω, δεν μπαίνω στη διαδικασία καν. Ασχολούμαι με άλλα πράγματα. Ο κόσμος, η κοινωνία, η πολιτεία, πιστεύεις για τους χρήστες τι εικόνα έχει? Τη χειρότερη. Τη χειρότερη. Δεν μπορούν να καταλάβουν. Με το που τους λες ότι είσαι χρήστης ηρωίνης, είναι λες και είσαι χειρότερος άνθρωπος. Δεν ξέρω, δηλαδή δεν... Η κοινωνία μας σνομπάρει, μας φοβάται. Εντάξει, και με τα δίκια τους, αλλά δεν είναι αυτό δεν είναι τόσο τρομερό όσο το έχουν στο κεφάλι τους. Είμαστε δαχτυλοδεικτούμενοι. Σε σημείο που και να θέλεις να γίνεις καλύτερος, λες για ποιο λόγο. Συνεχίζουν και σου συμπεριφέρονται σαν να είσαι σκουπίδι. Η προκατάληψη που έχει ένα μεγάλο μέρος της κοινωνίας για τους χρήστες ναρκωτικών αποτελεί εμπόδιο σε πολλούς από αυτούς να επανενταχθούν. Δεν είμαστε όλοι κλέφτες, δεν έχουμε όλοι αρρώστιες, δεν χρειάζεται να μας φοβούνται ούτε να μας νομπάρουν. Όπως και εγώ κάποτε πριν γίνω χρήστης ηρωίνης έλεγα «Α, τα πρεζάκια» ή «Α, ο πρεζάκιας» ή «Α, ο τελειωμένος». Και τελικά κατέληξα να βρίσκομαι στη θέση αυτών που απέφευγα και αυτών που κοροϊδεύα. Δηλαδή, το κακό μπορεί να είναι στο σπίτι σου και να μην το έχεις πάρει χαμπάρι. Εγώ αυτό που έχω να πω πιο πολύ στους γονείς είναι να στηρίζουν, αν μάθουν κάτι τέτοιο για τα παιδιά τους, να τα στηρίξουν με οποιονδήποτε τρόπο. Καλό θα είναι να ανοίξει ο κόσμος τα μυαλά του και να μην είναι τόσο κλειστό μυαλός. Αυτό. Δηλαδή, δώστε συμπόνια και αγάπη. Σαν να σου τη λείψει συμπόνια και αγάπη. Ναι. Πιστεύω ότι γενικότερα η γενιά μου είμαστε πεινασμένοι από φροντίδα και από αγάπη. Ο αριθμός των αστέγων της Αθήνας είναι άγνωστος και δύσκολο να υπολογιστεί, καθώς είναι ένας πληθυσμός που συνεχώς μεταβάλλονται ανάλογα με τις κοινωνικές συνθήκες. Εκτιμήσεις των φορέων και των οργανώσεων που ασχολούνται με την υποστήριξή τους υπολογίζει σε χιλιάδες άτομα, αριθμός που συγκαταλέγει την Αθήνα μέσα στις 15 πόλεις με το μεγαλύτερο αριθμό αστέγων παγκοσμίως. Ούτε η επιλογή του κάθε ενός εδώ πέρα δεν είναι το να κοιμάται στον δρόμο. Ο κάθε ένας μας θέλει το σπίτι του, το μπάνιο του, την τηλεόρασή του, όλα. Μπορεί για να τα στερηθείς για τον αλφαβήτα λόγο. Αλλά χλευάζουν χωρίς να ξέρουν. Και δεν σταματάει κάποιος ο οποίος κοροϊδεύει για να ρωτήσει γιατί. Και άμα σε ρωτούσε κάποιος γιατί, τι θα του έλεγες? Την αλήθεια. Ότι δεν έχω κανένα στον κόσμο, έχω μείνει μόνη μου και δεν μπορώ να κάνω τίποτα, δεν δουλεύω, δεν κάνω τίποτα, γιατί και να θέλω να πιάσω δουλειά θα με ρωτήσει που μένεις, τι θα του πω. Πιο πάνω από το Ιαννός σταδίου, ποιος θα με πάρει? Κανένα. Για τίποτα. Γιατί θα φοβάται και είναι φυσικό. Η Πολιτεία και ο Δήμος Αθηναίων διαθέτει κάποιες δομές φιλοξενίας αστέγων, ωστόσο τοξικοεξαρτημένοι και οροθετικά άτομα όπως η Εύα δεν γίνονται δεκτά εκεί. Αλλά και πολλοί από τους άστεγους που μπορούν να πάνε σε τέτοιους ξενώνες δεν το κάνουν γιατί δεν θέλουν να ακολουθήσουν τους συγκεκριμένους κανόνες που αυτοί οι χώροι έχουν. Το να πάω σε ένα ξενώνα, έχω ρωτήσει 1002. Δεν υπάρχει χώρος.
Επειδή ήμουν οροθετικά δεν με δέχονται. Επειδή ήμουν αχρήσια δεν με δέχονται. Οι μοναδικές ίσως στιγμές που αυτοί οι άνθρωποι θα νιώσουν λίγο ενδιαφέρον και θα χαμογελάσουν είναι όταν κάποιος από τους περαστικούς σταθεί και τους δώσει μια βοήθεια ή απλά σκύψει να τους πει μια κουβέντα χωρίς να τους φοβάται και χωρίς να τους αποστρέφεται. Οι οργανώσεις και οι εθελοντές που τους βοηθάνε, πέρα από το φαγητό και τα ρούχα που παρέχουν, τους βοηθάνε επίσης να κερδίσουν τη χαμένη τους ελπίδα και να πιστέψουν ότι μπορούν να σταθούν ξανά στα πόδια τους. Μία από αυτές τις ομάδες είναι το δείπνο αγάπης. Είναι αυτό που τους λείπει περισσότερο. Ο εαυτός τους. Αυτό που τους λείπει περισσότερο είναι αυτός. Έχουν χάσει το δρόμο τους, την πορεία τους. Αν πάρουμε μια στατιστική, τα πόσα λεπτά είμαστε εδώ αυτή τη στιγμή και μιλάμε, ή από την ώρα που με είδες, και μετρήσουμε πόσα αυτοκίνητα έχουν περάσει με κόσμο μέσα, άμα πάρουμε ότι είναι γύρω στα 300 άτομα το λεπτό, πόσοι είμαστε εδώ που σε εισαγωγικά ενδιαφερθήκαμε? Είμαστε 3-6 άτομα. Δόξα τω Θεώ υπάρχουν κάποιοι ανθρώποι, κάποιες οργανώσεις, εθελοντικές άλλες έτσι, που έρχονται και μας φέρνουν. Αλλά αυτό γίνεται κάθε γιορτές και αυτά. Μόνο ανθρώποι που είναι εθελοντικά, που το κάνουν παιδιά, όπως μπορούν, είτε με τρόφιμα, είτε με ρούχα, είτε με σκεπάσματα, κάπως. Πιο πολύ έρχομαι εδώ επειδή τους σέβομαι σαν ανθρώπους, τους δίνουμε ό,τι μπορούμε, παρά ότι έχουν αυτό που λέμε σε εισαγωγικά την μεγάλη ανάγκη. Τη μεγάλη ανάγκη. Το πιο σημαντικό πράγμα είναι η επαφή. Να πάμε να πούμε μια καλησπέρα. Οι περισσότεροι σας το περνάνε έτσι χωρίς να σας δώσουν σημασία. Βέβαια. Και κάποιοι κιόλας σχολιάζουν αρνητικά, χωρίς να ξέρουν, χωρίς για να φανταστούν. Κάτι το οποίο εγώ αν ήμουν στη θέση τους δεν θα το έκανα, γιατί δεν ξέρω αν έχουν οικογένεια, το τι αύριο μεθαύριο θα συμβεί στην οικογένειά τους, που εύχομαι να μην τύχει ποτέ σε κανέναν κάτι τέτοιο που ζω εγώ, αλλά έτσι όπως έχουμε γίνει σήμερα η κοινωνία, πλέον δεν είμαι για τίποτα σίγουρη. Είχα και μια σκέψη έντονα τελευταία, που σκεφτόμουν ότι αν αφήσω τη ζωή μου, μετά τι έχω. Μετά τι έχω. Αυτή την εποχή, κάποια βράδια, το κρύο στους δρόμους της Αθήνας γίνεται αφόρητο. Μία ή άλλη. Πλέον είναι μία συνήθεια. Εδώ σκεπασμένοι, διαβάζοντας, τουρτουρίζοντας, για να περάσει. Γιατί βλέπετε, και άμα λείψω για κάποιες ώρες, ό,τι έχω εδώ πέρα δεν θα βρω τίποτα. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Κλέβει ο ένας τον άλλον. Ακόμα και τις κουβέρτες κλέβουν, τα πάντα. Αν λείψω κάποιες ώρες δεν θα βρω εδώ τίποτα. Η πιο δύσκολη στιγμή για σένα όλα αυτά τα χρόνια ποια ήταν? Όλες οι στιγμές είναι δύσκολες, όλες. Μέρα, νύχτα. Ακόμα και όταν κοιμάμαι, με δυσκολία είναι. Δυστυχώς. Γιατί κοιμάμαι με το φόβο. Δεν κοιμάμαι κανονικά, άνετη. Κοιμάμαι με το φόβο. Τι θα αντιμετωπίσω, θα ανοίξω τα μάτια μου, τι θα δω. Πιστεύεις μπορεί να αλλάξει κάτι στη ζωή σου? Ακόμα έχω αυτή την πίστη. Γιατί αν δεν την είχα, θα είχα κάνει κι άλλη απόπειρα και θα είχα φύγει. Έχω κάνει αρκετές. Καμία δεν πέτυχε. Πάντα με προλαβαίναν τελευταία στιγμή. Ωραία. Αυτή τη φορά, αν δεν καταφέρω κάτι, θα την κάνω μια και καλή να πάω κοντά τους εκεί πάνω. Με τι τρόπο έχεις κάνει απόπειρες? Έχω κόψει τα χέρια μου, έχω κρεμαστεί,
με χρήση ναρκωτικών, με διάφορους τρόπους. Και ποιες σκέψεις σε οδήγησαν στο να κάνεις τις απόπειρες? Η απόγνωση. Η απόγνωση. Το να μην βρίσκεις βοήθεια από πουθενά, από κανέναν, και όλοι για να σε προσπερνάνε λες και είσαι ένα σκουπίδι. Δηλαδή πιο πολύ σημασία δίνουν στο σκουπίδι παρά σε σένα. Και αυτό είναι κρίμα. Do you want all my love? Can you taste what you found? We will weld to the ground. Praxiteles sculpted me. This is space, this is time, and the heat gets stuck inside. My body pale as snow, all is lost when you're not around. Μπορείς να ξεφύγεις? Αυτό λέω. Πιστεύω πως μπορώ. Πιστεύω πως μπορώ. Θέλω, δεν ξέρω αν θέλω. Δεν ξέρω αν θέλω, όμως. Γιατί είχα και μια σκέψη έντονα τελευταία που σκεφτόμουν ότι εάν αφήσω την ηρωίνη, μετά τι έχω. Μετά τι έχω. Αναρωτιόμουν, τι έχω. I'm your home, I'm your hell, I'm the scent you always smell. Catch the gold, grind it down, all our dust is in the air. Keep me close and breathe me in. I refuse to let you go. Το μέλλον σου, τη ζωή σου, πώς την βλέπεις, πώς τη φαντάζεσαι? Μακριά από εδώ. Μακριά από εδώ. Μεγαλώνω, φτάνω τα 30. Σιγά σιγά θέλω σταθερότητα. Όσο είμαι μακριά από την Αθήνα, μακριά από εδώ, είμαι καλά. Είμαι ευτυχισμένος, είμαι εργατικός, είμαι χαρούμενος. Είμαι πραγματικά χαρούμενος, όποτε λείπω. Εδώ υπάρχουν στιγμές που είσαι χαρούμενος και ευτυχισμένος? Δεν θα το έλεγα. Πλέον δεν θα το έλεγα. Δεν έχω τίποτα πλέον να με κρατάει εδώ και τίποτα που να με κάνει ευτυχή. Πέρα από το μικρό μου αδερφό, είναι το μόνο φως που έχω. Και το μοναδικό πράγμα που με κάνει να συνεχίζω να ελπίζω και να θέλω κάτι καλύτερο. Και από την κανονική ζωή, τι σου έχει λείψει περισσότερο? Τα πάντα. Η στοργή, η αγάπη, η τρυφερότητα. Για να ζήσω σαν άνθρωπος. Πάω για τον καφέ μου, για το ποτό μου, για να διασκεδάσω, ανθρώπινα αυτά που κάνουν όλοι οι άνθρωποι καθημερινότητα. Και έχεις κάποια όνειρα? Βέβαια. Πάνε απ' όλα για να κάνω τη μαμά μου που είναι εκεί πάνω ευτυχισμένη, για να ηρεμήσει η ψυχή της, για να μπω σε ένα σπίτι και να ξεκινήσω πάλι μια καινούρια ζωή κανονικά, όπως πρέπει. Να βρω μια δουλειά, να βρω ένα σύντροφο, να είμαι κανονικά στη ζωή μου. Κάτι που δεν πρόλαβε και έφυγε με το παράπονο. Αυτό.